Αυτό που θέλω να πω ως τελευταία εξέλιξη πάνω στις δραστηριότητές μας είναι η συμμετοχή μας πλέον στην Ένωση των Μειονοτικών και Περιφερειακών Κομμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Ελεύθερης Συμμαχίας, όπου είναι μια ένωση 23 μειονοτικών και περιφερειακών κομμάτων και όπου το Ουράνιο Τόξο από τις 9 Δεκεμβρίου, πρόσφατα δηλαδή, αποτελεί πλήρες μέλος της συμμαχίας. Αυτή η συμμαχία λοιπόν, η οποία αποτελείται από 23 μειονοτικά και περιφερειακά κόμματα, όλη της Ευρώπης. Ναι, από τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει εκλέξει 10 ευρωβουλευτές και συμμετέχει στις εργασίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μαζί με την ομάδα των Προσίωνων ως ενιαία κοινοβουλευτική ομάδα. Στα πλαίσια λοιπόν της συνεργασίας που είχαμε ως μέλη παρατηρητές το προηγούμενο χρόνο, και για να αναφερθώ και στο ερώτημά σας για το ζήτημα της συνεργασίας με αυτές τις ομάδες, είχαμε σε πρώτη φάση μια επιστολή έκκληση από την Ευρωπαϊκή αυτή κοινοβουλευτική ομάδα προς την ελληνική κυβέρνηση για το σεβασμό και την αναγνώριση της μακεδόνικης γλώσσας ως επίσημης μειονοτικής γλώσσας στην Ελλάδα. Ανάμεσα στα άλλα της επιστολής η οποία στάλθηκε στην ελληνική κυβέρνηση έχει ζητηθεί η αναγνώριση της γλώσσας ως μειονοτικής, η εισαγωγή της μακεδόνικης γλώσσας στη μέση και βασική εκπαίδευση. Τουλάχιστον στην περιοχή. Στις περιοχές εκείνες όπου ομιλείται και επίσης η εισαγωγή της στα κρατικά μέσα ενημέρωσης. Όπως έχουν πει τελευταία, βλέπω και η τουρκική και η αλβανική, τουλάχιστον για τους αλλοδαπούς, αλλά για τους Έλληνες υπάρχει μια έκπληξη. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι μέσα πλέον και από την ισότιμη συμμετοχή μας από τις 9 Νοεμβρίου θα έχουμε την πλήρη συμπαράσταση. Ένα δε από τα επόμενα βήματα θα είναι και η επίσκεψη ομάδας ευρωβουλευτών. Μέλη της Ευρωπαϊκής Ελεύθερης Συμμαχίας συμμετέχουν στην Επιτροπή Κουλτούρας και Πολιτισμού του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και πιστεύω την Άνοιξη, το αργότερο μέχρι το καλοκαίρι, να έχουμε μια όμορφη περιοδία στα χωριά μας. Να σας πω, η έκθεση αυτή που αναφερόμαστε πριν λέει το εξής. Για τους ανύπαρκτους κατά την ελληνική πολιτεία Μακεδόνες, το Συμβούλιο της Ευρώπης σημειώνει. Πρόκειται για Έλληνες πολίτες που επιθυμούν να εκφράσουν και να προαγάγουν τη μακεδονική εθνοτική ταυτότητά τους. Η ΕΚΡΙ σημειώνει ότι τον Ιούλιο του 1998 το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου διαπίστωσε παραβίαση εκ μέρους της Ελλάδας της ελευθερίας του συνεταιρίζεστε. Οι ελληνικές αρχές είχαν αρνηθεί την έγκριση του καταστατικού συλλόγου που είχε ως πρωταρχικό στόχο την προώθηση του μακεδονικού πολιτισμού. Σύμφωνα δε με ορισμένες πηγές, το δικαίωμα της ελευθερίας της έκφρασης της συγκεκριμένης ομάδας δεν ήταν πάντοτε σεβαστό. Η ΕΚΡΙ ενθαρρύνει τις αρχές να εξασφαλίσουν ότι όλες οι ομάδες στην Ελλάδα μπορούν να απολαύσουν το δικαίωμα του συνεταιρίζεστε και της ελευθερίας της έκφρασης σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες δικαίου. Πείτε μου, αν σηματοποιούσαμε, τι είναι εκείνο που δεν σας επιτρέπεται ως εθνοτικά Μακεδόνες να κάνετε σε αυτή τη χώρα των ελεύθερων κατά άλλα πολιτών? Καταρχήν και μόνο το γεγονός της μη αναγνώρισης της ιδιαίτερης εθνικής μας ταυτότητας συνιστά σύμφωνα με όλες τις συνθήκες, τις οποίες έχει υπογράψει η Ελλάδα, σε σχέση με τα δικαιώματα των εθνικών μειονοτήτων, συνιστά καταπίεση ή τέλος πάντων καταπάτηση των αρχών και δεσμεύσεων που έχει αναλάβει. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για συγκεκριμένα ζητήματα. Ναι, πρακτικά. Ένα χαρακτηριστικό. Ωραία. Λοιπόν, να θέσουμε ένα σημαντικό ζήτημα, το ζήτημα των Μακεδόνων πολιτικών προσφύγων, οι οποίοι είναι 50 χρόνια εξόριστοι. Και αυτό το γνωρίζουν πολύ λίγοι στην ελληνική κοινωνία. Είναι οι Μακεδόνες, οι εθνικά Μακεδόνες μαχητές. Έλληνες πολίτες, κατάλαβα. Έλληνες πολίτες. Πρώην Έλληνες πολίτες, γιατί τους αφαιρέθηκε η ηθαγένεια. Όσον αφορά τους ίδιους, λέω. Όπως αφαιρέθηκε βέβαια σε όλους τους μαχητές του Δημοκρατικού Στρατού. Την οποία τη θέλουν πίσω, έτσι, για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Λοιπόν, χιλιάδες από αυτούς ζουν σήμερα στα πρώην κράτη της Ανατολικής Ευρώπης, έτσι. Αλλά και στη Δημοκρατία της Μακεδονίας, Καναδά, Αυστραλία. Φύγανε πάνω από 30.000 τότε, μεταξύ αυτών 4-5.000 παιδιά, οι οποίοι δεν έχουν το δικαίωμα επαναπατρισμού. Γιατί ο νόμος... 4-5.000 παιδιά. Ναι. Το οποίο προφανώς ευθύνη για την κατάσταση εκείνη την εποχή, μάλλον λίγοι είχαν. Ξέρετε, οι εικόνες των Κωσοβάρων προσφύγων και των Βοσνίων θύμισαν σε αρκετούς δικούς μας τις ίδιες εικόνες συγγενών τους, οι οποίοι φεύγανε το 1949. Να σας πω, μιλάμε για μια εποχή... Αφήστε με μόνο να ολοκληρώσω. Το 1982, λοιπόν, στα πλαίσια της πολιτικής της Εθνικής Συμφιλίωσης, εντός εισαγωγικών, η Υπουργική Απόφαση των Γεννηματάκη Σκουλαρίκη λέει αυτό λεξί. Επιτρέπεται ο επαναπατρισμός των Ελλήνων το γένος πολιτικών προσφύγων, οι οποίοι έφυγαν στην αλλοδαπή, έχασαν την ηθαγένειά τους κτλ. Για έναν
νοήμονα πολίτη, ο οποίος δεν χρειάζεται να είναι ειδικός, αν σκεφτεί η έκφραση επιτρέπεται ο επαναπτυρισμός των Ελλήνων, το γένος τι σημαίνει, νομίζω είναι εύκολο να καταλάβει ότι αποκλείονται κάποιοι άλλοι. Αυτοί λοιπόν είναι οι εθνικά Μακεδόνες πολιτικοί πρόσφυγες, οι οποίοι ακόμα και σήμερα δεν μπορούν να επαναπατριστούν. Μπορούν υπό μία προϋπόθεση. Αν κάνουν δήλωση εθνικής καθαρότητας στα ελληνικά προξενία. Αν δηλώσουν εθνικά Έλληνες και αν αποποιηθούν την μακεδονική τους ταυτότητα. Μιλάμε για μια απόφαση υπουργική και για ένα περίοδο βέβαια εμφύλιου πολέμου, έτσι, που προφανώς οι μισοί Έλληνες θεωρούσαν τους άλλους μισούς προδότες και απάτριδες. Εδώ ξεχωρίζουμε ότι υπήρχε μια πολύ μεγάλη ομάδα Ελλήνων, κομμουνιστών κυρίως, οι οποίοι μπορούν να έρθουν και μια ομάδα η οποία δεν μπορεί να έρθει. Δηλαδή υπάρχει κάτι σαφέστατο. Και τι προσπαθούν να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι που δεν μπορούν να μπουν? Αυτό είναι το άρθρο 20 πια της κώδικα. Όχι. Μιλάμε για δεύτερη περίπτωση, η οποία είναι σύγχρονη πολιτική, θα την έλεγα εντός εισαγωγικών εθνικής εκαθάρισης. Δηλαδή, οι οικονομικοί μετανάστες από τις περιοχές της Βόρειας Ελλάδος και από χωριά τα οποία θεωρούνται δίγλωσσα, για να χρησιμοποιήσω έναν έτσι όρο, ο οποίος είναι πρόσφατος, κομψός, και είναι χαρακτηριστικό το πώς κάποιοι κύκλοι στην ελληνική πολιτεία επινοούν όρους για να μας ονομάσουν. Λοιπόν, είναι μια προσπάθεια όμως, δεν συμφωνήσετε. Λοιπόν, με το άρθρο 20, παράγραφος 1 Γ λοιπόν, του κώδικα ελληνικής ηθαγενείας, αφαιρείται η ηθαγένεια από τους Μακεδόνες οικονομικούς μετανάστες, οι οποίοι εκφράζουν την εθνική τους ταυτότητα σε συλλόγους του εξωτερικού. Το άρθρο αυτό λέει, δύναται να απολέσει την ελληνική ηθαγένεια όποιος την αλλοδαπεί, εργάζεται ή συμμετέχει σε δραστηριότητες οι οποίες κρίνονται ανθελληνικές και κατά των συμφερόντων του κράτους. Εξ όσων εγώ γνωρίζω, η διάταξη αυτή εφαρμόζεται αποκλειστικά στους δικούς μας οικονομικούς μετανάστες και έχουμε πάμπολες περιπτώσεις τα τελευταία χρόνια όπου έχει αφαιρεθεί η ηθαγένεια. Εκτός δε από αυτό, μπαίνουν σε μαύρη λίστα και δεν τους επιτρέπεται ούτε η επίσκεψη στο τόπο καταγωγής τους. Η διαδικασία μετά από το Συμβούλιο που εξετάζει την περίπτωσή τους είναι να σταλεί η απόφαση στην τοπική νομαρχία, από εκεί στην τοπική κοινότητα και να διαγραφούν και από τα μητρώα και δημοτολόγια των δήμων ή των κοινοτήτων στις οποίες κατοικούν. Αυτό είναι μια σύγχρονη μορφή εθνικής εκαθάρισης. Πείτε μου, υπάρχει φαινόμενο να φεύγουν στο εξωτερικό κάποιοι από τους συντοπίτες σας και να τους αφαιρείτε η ηθαγένεια? Αυτό σας περιέγραψα προηγουμένως. Αυτό γίνεται και σήμερα, έτσι. Βεβαίως, έχουμε πρόσφατες περιπτώσεις. Δεν μιλάμε για κατοίκους εξωτερικού, μιλάμε για κατοίκους. Πριν από 2 μήνες, 3 το καλοκαίρι, είχαμε 2 περιπτώσεις που μας καταργέθηκαν από το χωριό Κέλλη, η Γκορνίτσεβο του νομού Φλόρινας, όπου δεν τους άφησαν να περάσουν. Και αυτό μετά την κατάρριξη του άρθρου 19, έτσι. Το άρθρο 19, το οποίο έχει να κάνει με την τουρκική μειονότητα στην Θράκη, καταργήθηκε μετά από φοβερές πιέσεις που είχε η ελληνική κυβέρνηση στα διεθνή φόρα. Αυτό όμως που είναι σημαντικό και πρέπει να τονιστεί είναι ότι δεν έχει αναδρομική ισχύ. Χιλιάδες Τούρκοι έχασαν την ελληνική ηθαγένεια. Αλλά καθώς και ο Ιούνιος δεν είναι αναδρομή. Κύριε Σκόπουλε, θα κάνουμε ένα διάλειμμα και μετά θα συζητήσουμε γιατί σας φοβούνται. Πολύ ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Συζητάμε για δεύτερο ημίωρο αυτή τη εκπομπή που, επαναλαμβάνω, είναι ενήλικη για κατάλληλους, με έναν άνθρωπο που συνήθως είναι αόρατος επειδή ανήκει σε μια κατηγορία Ελλήνων που δεν υπάρχουν. Είναι αυτό που δηλώνουν οι ίδιοι και οι ίδιοι δηλώνουν ότι είναι Έλληνες πολίτες αλλά Μακεδόνες και εμείς δεν τους έχουμε δει ποτέ, δεν τους έχουμε ακούσει ποτέ. Θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Βοσκόπουλε, μία από τις ερωτήσεις που έχει τεθεί στο